Φίλες και φίλοι, συνεχίζουμε την εκπομπή. Είστε συντονισμένοι στο ραδιοφωνικό αέρα του Alpha News 95,5 στην πρωινή ενημερωτική εκπομπή. Και όπως σας είπαμε ήδη, έχουμε στην άλλη άκρη τηλεφωνικής γραμμής για μια τηλεφωνική συνέντευξη, για μια τηλεφωνική συνομιλία, τον κύριο Λευτέρη Καλλινικίδη. Είναι ο υποψήφιος δήμαρχος με την παράταξη Δράμα πρωταγωνίστρια. Εχθές λοιπόν το μεσημέρι ο κύριος Καλλινικίδης παραχώρησε συνέντευξη τύπου στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έγινε και μια πρώτη παρουσίαση κάποιων στελεχών του. Είναι όμως στην τηλεφωνική γραμμή για να μας τα πει ο ίδιος. Κύριε Καλλινικίδη, την καλημέρα μας. Καλημέρα. Καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές σας. Εκ δεξιών σας νομίζω ότι ήταν ο κύριος Μπαχαρίδης. Εξ αριστερών σας ήταν ο Τάσος ο Βασιλιάδης, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν αρκετοί φίλοι της παράταξης. Δεν ανακοινώσαμε ονόματα ποιοι θα είναι δηλαδή υποψήφοι, απλά ήταν παρόντες φίλοι, γιατί το επέβαλε η μέρα, διότι η συνέντευξη τύπου συνδυάστηκε με ένα γεύμα εργασίας που σκέφτηκα να κάνω προς τον δημοσιογραφικό κόσμο της Δράμας, τιμώντας τον δημοσιογραφικό κόσμο της Δράμας, άσχετα αν πολλοί από αυτούς, δεν ομιλώ για εσάς, πολλοί από αυτούς δεν τίμησαν χθες τη συνέντευξη τύπου. Για πέστε μας λοιπόν, η παράταξη είναι έτοιμη σε επίπεδο και σε επίπεδο προγράμματος, αλλά και σε επίπεδο ψηφοδελτίου, κυρίως σε επίπεδο ψηφοδελτίου. Εμείς είμαστε από καιρό έτοιμοι με την έννοια ότι κάνουμε μικρά αλλά σταθερά βήματα, διότι ο δικός μας στόχος ήταν από την αρχή ξεκάθαρος, ότι εμείς φτιάξαμε μια παράταξη για να διεκδικήσουμε τον Δήμο, όχι για να εκλεγεί ο επικεφαλής της απλά δημοτικός σύμβουλος. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Οι στόχοι μας είναι ψηλά και αυτό μπορεί κανείς να αποδειχθεί ακόμη και αν ρίξει μια προσεκτική ματιά στο τι κινήσεις κάνουμε, στο ποιοι άνθρωποι είναι γύρω μας, άσχετα αν εμείς ανακοινώσαμε τα ονόματά τους ή όχι, νομίζω ότι είναι πασιφανές. Τώρα από εκεί και πέρα, καταλαβαίνω την πίεση, δεν μιλάω για τους δημοσιογράφους οι οποίοι προφανώς και καλά κάνουν και ψάχνουν την είδηση, αλλά βλέπω πολλοίς κόσμος ότι ενδιαφέρεται να μάθει ποιοι θα είναι υποψήφοι. Εγώ λοιπόν απαντώ απλά και ξεκάθαρα ότι όλα θα γίνουν στην ώρα τους, πότε όπως εμείς τα έχουμε σχεδιάσει. Πότε, σύμφωνα με τον αρχικό σας προγραμματισμό και σχεδιασμό, κύριε Καλλινικίδη, πότε θα, δεν ξέρω, θα το κάνετε αυτό, θα ανακοινώσετε όλο το ψηφοδέλτιο ή θα προχωρήσετε σε μια έτσι, τμηματική ανακοίνωση του ψηφοδελτίου? Ποιος είναι ο αρχικός σας σχεδιασμός? Το δεύτερο θα γίνει. Στις επόμενες ήδη μέρες θα ανακοινωθούν οι πρώτοι υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι και έπεται συνέχεια. Θα ρω ότι μέχρι τα τέλη του Μαρτίου θα τους έχουμε ανακοινώσει όλους. Γιατί και αυτό δεν είναι μόνο στο σχεδιασμό, αλλά είναι και πολλοί από τους υποψηφίους οι οποίοι ζητούν να ανακοινωθούν πολύ αργότερα. Μάλιστα. Εγώ διαβάζω πάντως τις θέσεις και τις προτάσεις της παράταξης και τις δικές σας προσωπικά και μέσα από τις αναρτήσεις σας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και οφείλω να πω ότι είστε καλός χρήστης των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, κύριε Καλλινικίδη. Κοιτάξτε, ξέρετε ότι πλέον είναι ένα σύγχρονο μέσο επικοινωνίας. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει ένας διάλογος. Εμείς ενθαρρύνουμε τον διάλογο και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Όπως χαιρόμαστε πάρα πολύ όταν ακούν το ραδιόφωνο σας ή όταν βλέπουν τηλεόραση, γιατί είναι καλό να σχηματίζει κανείς μία άποψη ακούγοντας όλες τις προτάσεις, όλες τις θέσεις και όλες τις απόψεις των υποψηφίων δημάρχων. Από εκεί και πέρα εμείς δίνουμε έναν αγώνα, έχουμε μία ομάδα η οποία βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη και ασχολείται με τα επικοινωνιακά και έχει αναλάβει το επικοινωνιακό κομμάτι. Και εδώ στη Δράμα προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε με τον κόσμο ώστε να τους μεταφέρουμε τις θέσεις και τις προτάσεις της παράταξης Δράμα Πρωταγωνίστρια. Μάλιστα. Κύριε Καλλινικίδη, υπήρξαν βέβαια και τη χθεσινή ημέρα και τις προηγούμενες ημέρες στο παρασκήνιο βεβαίως. Έτσι, μερικά είδαν και το φως της δημοσιότητας μέσα από αναρτήσεις οι οποίες έγιναν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Υπήρξε λοιπόν θέμα με το αν και κατά πόσο έγινε πρόταση και από εσάς ή σας έγινε πρόταση για συνένωση με άλλες παρατάξεις οι οποίες κατεβαίνουν στο Δήμο της Δράμας. Υπήρξαν τέτοιες συζητήσεις και αν υπήρξαν τέτοιες συζητήσεις, καρποφόρησαν? Γιατί δεν καρποφόρησαν, αν δεν καρποφόρησαν? Θέλετε να μας απαντήσετε?
Κύριε Γκέρτα, εγώ ποτέ δεν φοβήθηκα την αλήθεια. Mm-hmm. Ξέρουμε πολύ καλά ότι όποιος μεταφέρει την αλήθεια γίνεται δυσάρεστος. Όμως η αλήθεια είναι μία. Την είπα και χθες. Πως όντως είχαν γίνει συζητήσεις με την παράταξη του κυρίου Χατζηθεοδωρίδη και με τον ίδιο. Ναι. Δόθηκε η υπόσχεση και τα χέρια που λέμε ότι θα είναι με τη Δράμα πρωταγωνίστρια υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος μαζί μου. Εσείς ως επικεφαλής και υποψήφιος δήμαρχος και ο κύριος Χατζηθεοδωρίδης ως δημοτικός σύμβουλος. Αυτό μάλιστα. Δεν μπορεί να αμφισβητηθεί. Θα σας πω ορισμένα παραδείγματα που το αποδεικνύουν. Πρώτα απ' όλα ζήτησαν επίμονα να γνωρίσουν έναν δικό μου άνθρωπο ώστε να μπει εγγυητής στην συμφωνία μας. Άρα υπάρχει και ένας μάρτυρας. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον. Έγινε αυτή η συνάντηση. Βεβαίως και έγινε. Έγινε αυτή η συνάντηση. Μάλιστα. Βεβαίως και έγινε. Αφού έγιναν όλα αυτά, άνθρωπος του Ηρακλή του Χατζηθεοδωρίδη με επισκέφτηκε 2-3 φορές στο γραφείο. Μου προσκόμισε τη λίστα των υποτιθέμενων υποψηφίων δημοτικών συμβούλων. Κάποιους από αυτούς μιλήσαμε, κάποιους δεν προλάβαμε να τους πάρουμε. Μου συμφωνήσαμε ημερομηνίες. Αφού λοιπόν δεν είχαμε δώσει τα χέρια, γιατί έγιναν όλα αυτά? Μάλιστα. Έτσι, ξεκάθαρα είναι τα πράγματα. Συγγνώμη. Προφανώς μετά άλλαξαν τα πράγματα και έγινε μια συνεννόηση με τον κύριο Ανέστη Τερζή, για τον οποίο όποιος διαβίβει ότι έχω βρεθεί εγώ με τον Ανέστη τον Τερζή, λέει ψέματα. Εγώ με τον Ανέστη τον Τερζή δεν βρεθήκαμε στα πλαίσια τα προεκλογικά ποτέ με τον άνθρωπο, έτσι. Είμαστε ξεκάθαροι. Αυτό το, τώρα για να σας πω την αλήθεια, αυτό το οποίο διαδίδονταν, κύριε Καλλινικίδη, ήταν ότι θα υπάρξει μια συνεργασία των τριών, δηλαδή του κυρίου Χατζηθεοδωρίδη, δική σας και του κυρίου Τερζή. Αυτό διαδίδονταν τουλάχιστον και υπήρχε ως σενάριο στο παρασκήνιο. Η συνάντηση η οποία έγινε, η συνεργασία τέλος πάντων αυτή, η οποία ξεκίνησε μεταξύ της δικής σας της παράταξης και του κυρίου Ηρακλή Χατζηθεοδωρίδη, έγινε πριν από τα Χριστούγεννα, πότε έγινε? Πριν από τα Χριστούγεννα. Ναι, ναι, βεβαίως. Πριν από τα Χριστούγεννα και ολοκληρώθηκαν και οι συνεννοήσεις και μείναμε στην απόφαση ότι αμέσως μετά τις γιορτές και συγκεκριμένα στα Φώτα ήδη θα αρχίσει να γνωστοποιείται η μεταξύ μας. Εσείς ενημερωθήκατε ότι χάλασε ή για ποιο λόγο χάλασε τέλος πάντων αυτή η συνεργασία? Έχετε ενημερωθεί? Ενημερώθηκα αρχές του χρόνου. Mm-hmm. Δηλαδή 3 μέρες περίπου πριν την συμφωνημένη ημερομηνία που θα ανακοινώναμε, θα γνωστοποιούσαμε την συμφωνία μας, τότε ενημερώθηκα και πάλι στο γραφείο μου, παρουσία μαρτύρων, mm-hmm. και πάλι παρουσία μαρτύρων, όπου χάλασε η συμφωνία. Θεωρούν ότι θα πρέπει να στεγαστούμε όλοι κάτω από την υποψηφιότητα ως υποψηφίου δημάρχου του κυρίου Ανέστη Τερζή. Καταλαβαίνετε ότι οι στόχοι μας είναι εντελώς διαφορετικοί. Εκεί υπάρχει μία στόχευση, ας πούμε, να εκλέξουν 1-2 συμβούλους και εδώ εγώ πάω να κερδίσω τον Δήμο. Οπότε καταλαβαίνετε, είμαστε εντελώς σε διαφορετικό δρόμο. Μάλιστα. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι και ουσιαστικά προβλήματα που έχουν να κάνουν με τις εκλογές αυτές καθεαυτού. Το να κατεβάζεις ένα ψηφοδέλτιο που διεκδικείς να χτυπήσεις τον Δήμο στα ίσα, να το πω απλά, θέλει να έχεις και κάποιες δυνατότητες που ενδεχομένως άλλοι δεν τις έχουν και γι' αυτό ίσως και στοχεύουν χαμηλά. Αυτή είναι και η ουσιαστική μας διαφορά. Ωστόσο, το ξεκαθαρίζω πως η Δράμα πρωταγωνίστρια παραμένει ανοιχτή στις συνεργασίες. Όποιος θέλει να έρθει να συνεργαστεί, υπό την σκέπη όμως της Δράμα πρωταγωνίστριας, βεβαίως και είναι ευπρόσδεκτος υπό προϋποθέσεις βεβαίως. Εννοείται δηλαδή ουσιαστικά ναι στη συνεργασία, αλλά όμως με επικεφαλής και υποψήφιο δήμαρχο Δράμας εσάς. Αυτό είναι αυτονόητο. Θεωρείτε ότι ναι. Έχουν γίνει επαφές από την πλευρά σας με κάποιους άλλους πολιτικούς παράγοντες, αυτοδιοικητικούς παράγοντες, ούτως ώστε να υπάρξει κοινή κάθοδος σε αυτές τις εκλογές του Μάη, εκτός από σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την ερώτηση, γιατί και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο εωρείται να το ξεκαθαρίσω και αυτό, πως δεν έχω μιλήσει με κανέναν απολύτως. Mm-hmm. Εμείς δεν κατεβαίνουμε για να συνεργαστούμε ούτε τη Δεύτερη Κυριακή με κάποιον. Εμείς λέμε ότι τη Δεύτερη Κυριακή η Δράμα πρωταγωνίστρια θα είναι σίγουρα στη Δεύτερη Κυριακή, οπότε ας ψάξουν να βρουν τον δεύτερο.
Αυτό το πράγμα με προσβάλλει προσωπικά. Προφανώς δεν με γνωρίζουν καλά το ποιος είμαι. Προφανώς δεν ξέρουν καλά ότι εγώ μπαίνω σε μία μάχη για να την κερδίσω και δεν μπαίνω για να παίξω. Γι' αυτό αυτές οι συζητήσεις καλό είναι να σταματήσουν κάποια στιγμή. Επαναλαμβάνω, η δράμα πρωταγωνίστρια γεννήθηκε για να φτάσει μέχρι τέλους και θα πάμε μέχρι τέλους. Καλό είναι πάντως... έχουμε και τη δύναμη έχουμε να το κάνουμε. Καλό είναι να γίνονται αυτά τα ερωτήματα για να έχετε και εσείς τη δυνατότητα να δίνετε τις απαντήσεις, γιατί τα σενάρια, ξέρετε ότι δεν είναι δύσκολο να κυκλοφορήσουν και από στόμα σε στόμα να γίνει πεποίθηση αυτό το πράγμα, ότι η παράταξη κατεβαίνει για να βοηθήσει κάποια άλλη παράταξη και ξέρετε. Ναι, γιατί οπότε καλώς το ξεκαθαρίσατε. Είναι, είναι αλήθεια, αλλά η πραγματικότητα είναι άλλη. Διάβασα όμως και κάποια ανάρτησή σας, κύριε Καλλινικίδη, όπου έτσι αφήνατε εχμές έτσι, για παρατάξεις λαγούς στην δράμα. Ή κάνω λάθος? Όχι, να σας το ξεκαθαρίσω έτσι. Και αυτό λοιπόν. Επειδή θεωρούσαν κάποτε, και αυτό συζητήθηκε στα παραπολιτικά, ότι εγώ είμαι ο λαγός. Επαναλαμβάνω, μάλλον δεν με ξέρουν αυτοί που θέλουν με αυτόν τον τρόπο να με προσβάλλουν. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι η παράταξη η οποία γεννήθηκε και τελικά δεν συνεργάστηκε μαζί μου, ξέρουμε πάρα πολύ καλά αν τη δεύτερη Κυριακή υπάρχει μια περίπτωση να συνεργαστούν, με ποιον θα συνεργαστούν. Εκτός άμα δεν ζούμε στη δράμα και δεν ξέρουμε από ανθρωπογεωγραφία και δεν ξέρουμε από το τι ακριβώς συμβαίνει. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι γίνεται. Αν κάποιος θέλει να αποδείξει ότι πάει να διεκδικήσει τον Δήμο της Δράμας, ας το αποδείξει. Όχι στη θεωρία, αλλά στις πράξεις. Το ότι όταν θα έρθει η ώρα με το καλό και δείτε τους υποψηφίους και δείτε τη δυναμική που έχει ο καθένας υποψηφίος, τότε θα καταλάβετε ότι εδώ δεν παίζουμε.